μέρα στο αυτή μου. Ανοίγουν αυτά. Τι έχετε να πείτε, κυρία Δίνα? Τι έχετε να πείτε, κυρία Δίνα? Όλα μια χαρά. Ο κύριος Άρης κάτι έχει να μας ανακοινώσει. Ναι, καλημέρα σας. Έχουμε ξεκινήσει, μετά από μια μικρή αγωνία, θα πάμε, δεν θα πάμε, θα βρούμε εισιτήρια, δεν θα βρούμε. Τελικά όλα πήγαν καλά, έχουμε ξεκινήσει και η πεντάδα και πάμε για τον προορισμό μας. Ευχαριστώ πολύ, θα τα ξαναπούμε στην πορεία του ταξιδιού μας. Καλημέρα σας, κυρία μου. Καλημέρα σας. Κυρία Σμάκη, να πείτε κάτι εσείς? Καλό ταξίδι, την Παναγιά μαζί μας. Και θα γιούμε Εσείς, κυρία μου, Τι θέλετε? πώς έχετε να πείτε κάτι? Να περάσουμε όλοι καλά. Είμεθα στην πρώτη στάση επί της Ακράτας. Η ώρα 9:30, το ταξίδι εξελίσσεται κανονικά. Ο κύριος Άρης τι έγινε να μας πει? Πήγαινε κανονικά το ταξίδι μας. Ήσυχα, σιγά σιγά. Μετά σταματήσαμε για ένα καφεδάκι και ελπίζουμε κάποια στιγμή να φτάσουμε στην Τίνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε μου. Να είστε καλά, θα τα πούμε σε λίγο. Κυρία Φανή, έχετε να πείτε κάτι? Εγώ ήθελα να πω ότι είναι πάρα πολύ ευχαριστημένη που βρίσκομαι εδώ μαζί σας και πηγαίνουμε προς το Τίνο. Ένα τάμα και ένα όνειρο που έχω από χρόνια και είμαι πολύ χαρούμενη που το πραγματοποιώ αυτή τη στιγμή. Θέλω να ευχηθώ καλό ταξίδι σε όλους και η Παναγιά μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαριστούμε πάρα πολύ επίσης. Κυρία μου, αμή, κυρία μου, για λέγει κυρία μου. Εγώ λέω να έχουμε καλό ταξίδι και με το καλό να φτάσουμε εκεί που πάμε. Βοήθειά μας η Παναγία. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε. Κυρία μου, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Συμφωνείτε με όλα τα προαναφερθέντα? Βεβαίως, θα συμφωνώ. Ωραία, καλή σας μέρα. Εύχομαι σε όλους καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι, ναι. Να φτάσουμε. Και αύριο να μας αξιώσει να πάμε στην Αθήνα. Με το καλό, με το καλό. Με το καλό. Το λιμάνι της Αμμούδου ετοιμαζόμεθα για να αλλάξουμε, να κατέβουν οι επιβάτες για αύριο και εμείς να συνεχίσουμε το ταξίδι μας για την Τίνο. Ακούστε τη συνέχεια. Εδώ. Από πίσω εδώ, δεξιά, δεξιά, δεξιά. Ο Περιστεριώνες από πάνω, από κάτω οι άνθρωποι μένουν. Σας πληροφορώ, με συνοπτικές διαδικασίες, ο ιδιοκτήτης δεν έβαλε την πεθερά του, έβαλε τα περιστέρια. Την πεθερά του την έστειλε εκεί απέναντι, μακριά και αγαπημένη. Εκεί στο άλλο σπίτι εκεί. Το περιστέρι έχει μια θέση στην εκκλησιαστική ιστορία. Περιστέρι βλέπουμε στον Ιορδάνη ποταμό, τη στιγμή που βαφτιζόταν ο Άγιος Θεός. Περιστέρι βλέπουμε να φαίνει κλαδά και ελιά στον Νόε, για να του πει ότι σταμάτησε η βροχή.
ο κατοικισμός, περιστέρει το σύμβολο της Αγίας Τριάδος και το σύμβολο της υπευθυνότητος του καλού μου οδηγού, ο οποίος οδηγεί κατά τον τρόπο που θέλω και για να μπορώ να σας πω όλα αυτά, και τον παρακαλώ σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο λίγο πιο μπροστά δεξιά που κάνει το πλάτωμα, σταματάμε γιατί κάτι θέλουμε να σας πούμε. Εδώ δεξιά. Εδώ δεξιά. Κοιτάξτε δεξιά κάτω. Δεξιά κάτω. Εκεί που σας δείχνω. 12 περιστεριώνες, δεξιά, που το περιοδικό Time, φωτογραφίζοντας από αυτό το σημείο, πήρε βραβείο Pulitzer φωτογραφίας. Πολλές φορές ανοίγω τις πόρτες και ο κόσμος βγαίνει έξω να τραβήξει φωτογραφία. Την περασμένη εβδομάδα, πριν 10 μέρες, ανοίγουμε τις πόρτες τέτοια ώρα, τσιμπάει ένα αναφίδι, το στείλαμε με ορό στη Σύρο, τη γλίτωσε στο τσάκ, και πάντοτε τίθεται ένα θέμα. Εάν θέλετε να ανοίξω τις πόρτες, από εσάς εξαρτάται. Να ανοίξουμε. Κυρία Επιμένη, θέλει να κατεβεί. Από την περιήγησή μας στην ενδοχώρα της Τίνου, θα διακρίναμε τα ανεμοδαρμένα βουνά, τους περιβόητους περιστερώνες καθώς και τους ανεμόμυλους. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία στην πορεία μας προς τον πύργο. Εδώ είμαστε στον πύργο, αλλά εδώ ο Κολπίσκος πώς λέγεται εδώ πέρα, Ο Κολπίσκος πώς λέγεται? Πώς λέγεται ο Κολπίσκος εδώ? Πώς λέγεται, Πανόρμου? Ναι. Κάπως έτσι μου φαίνεται. Είναι πολύ όμορφο. Ναι, είναι φανταστικό. Είναι πολύ γραφικό. Κύριε Έλλη, πώς θα βλέπετε το μέρος? Φανταστικό δεν είναι? Ναι, ναι. Ναι, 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 ναι. Σάββατο, 9:30, που ετοιμαζόμαστε να αναχωρήσουμε από Τίνο για να πάμε στην Άνδρο. Είμαστε στην παραλία και κάνουμε μια βολτίτσα πριν ξεκινήσουμε και... Εδώ η ομάδα. Η ομάδα κοιτάει το... Είναι σε πλήρη... Σε πλήρη... Εδώ η Λίνα Μαγδαλή. Από εδώ αυτός. Από εδώ η Αριστίδης Άρης. Έλα ξανά. Και από εκεί Και ο κάμεραμεν είναι ο κύριος Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ.
Γειτόνι. Έλα γείτονα. Καλώς ήρθατε. Γειτόνι, πού είσαστε γειτόνι? Πού είστε γειτόνι, πού είστε? Δεν μου λες, πού θα κοιμηθείς, κάτω ή πάνω? Εγώ, δεν ξέρω, θα το μαζίσω. Γιατί το πάνω Μία ώρα είναι- κάτω, μία ώρα πάνω. Εμένα δεν έχω να το βασίσω. Και πισίνα παρακαλώ, και πισίνα. Πάρα πολύ ωραία. Φύγεις! Τελειώσαμε τους Οκ. χρόνους μας. Άταν Χρόνου με και υγεία. του χρόνου με υγεία.